Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη και χαρά. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και αμέσως από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ερωτικές ανατροπές. Τι σου επιφυλάσσει η μοίρα, για να δούμε. Επιλέγετε χρυσαφή πεταλούδα, λευκή, ροζ. Και για να δούμε τι θα δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, σας εύχομαι να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα και φυσικά εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε τις ερωτικές ανατροπές. Πρώτη καρτούλα εδώ, η δική σας καρτούλα, είναι το 9 σπαθί και φαίνεται ότι για κάποιον άνθρωπο μάλλον, τουλάχιστον κάποιοι από εσάς, ξενυχτάτε πολύ, δεν μπορείτε να κοιμηθείτε, κάνετε σκέψεις, κάνετε υποθετικά σενάρια, υποθετικούς διαλόγους. Τι θα γινόταν αν. Όλες αυτές τις σκέψεις βέβαια που κάνουμε όλοι μας και όταν αντιμετωπίζουμε μια δυσκολία στη ζωή μας, αυτό κάνουμε, φτιάχνουμε μέσα μας διάφορες σκέψεις και πιθανά σενάρια. Θα σας μεταφέρω φυσικά τη συμβουλή της κάρτας που λέει ότι η υπερανάλυση ποτέ δεν οδήγησε σε ένα αποτέλεσμα. Πάντοτε οι πράξεις και η δράση είναι αυτές που φέρνουν αποτέλεσμα στη ζωή μας. Οπότε, αν μπορείτε να διορθώσετε μία κατάσταση, εννοείται το κάνετε. Εάν όμως δεν μπορείτε, ίσως πρέπει να αποδεχτείτε ένα γεγονός. Θα δούμε φυσικά τις εξελίξεις. Εδώ ακόμα είμαστε σε εσάς και ακόμη θέλω να πω ότι υπάρχει και μία πιθανότητα να έχουν ανακατευτεί τρίτη σε αυτήν την αισθηματική ιστορία, είτε ηθελημένα είτε αθέλητα, να έχουν ανακατέψει κάποια λόγια, αυτά τα γνωστά, τα κουτσομπολιά. Και εδώ θέλει προσοχή, να ξεχωρίζετε τους ανθρώπους που έχετε κοντά σας και 8 σπαθί, μάλιστα. Πολύ μεγάλος εγκλωβισμός. Βέβαια, αυτός ο εγκλωβισμός μπορεί να είναι η κατάσταση την οποία βιώνετε μακριά από το πρόσωπο που εσείς επιθυμείτε, αλλά μπορεί να είναι και ο εγκλωβισμός σε αυτή τη σχέση που δεν υφίσταται. Δηλαδή, η σκέψη σας, τα πάντα, η ενέργειά σας ολόκληρη να είναι εκεί, σε κάποιον άνθρωπο με τον οποίο δεν είστε μαζί ή, όπως σας είπα, ο εγκλωβισμός στην κατάσταση στην οποία βρίσκεστε, ανεξάρτητα από το άλλο πρόσωπο. Και εδώ έχουμε το 6 πεντάκτηνο. Εδώ το 6 πεντάκτηνο έρχεται να σας χτυπήσει ένα καμπανάκι και να σας υπενθυμίσει ότι οι σχέσεις είναι δούνε και λαβίν. Όταν δεν είναι έτσι,
και διαταράσσονται ισορροπίες, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές για τα πάντα στη ζωή μας. Καταρχάς για μας τους ίδιους, εμείς πρέπει πρώτα απ' όλα να είμαστε ισορροπημένοι μέσα μας. Και κατ' επέκταση βέβαια και με οποιονδήποτε άλλον άνθρωπο να διατηρούμε ισορροπίες στις σχέσεις μας. Να μην δίνουμε και δεν παίρνουμε. Γιατί το αποτέλεσμα είναι να μην μας εκτιμούν, να μας θεωρούν δεδομένους και φυσικά κάποια στιγμή να μας βαρεθούν κιόλας. Μάλιστα, εδώ για έναν βασιλιά πεντάκτηνο γίνεται όλος αυτός ο χαμός. Για τους κυρίους της παρέας, βασίλισσα πεντάκτηνο, έτσι, βασίλισσα, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι πολύ πεισματάρης, παιδιά. Είναι πεισματάρης και από την άλλη είναι απίστευτα σταθερός στις σχέσεις του. Δηλαδή είναι πολύ πιο εύκολο να τον κάνεις να σε ερωτευτεί παρά να τον διώξεις μακριά σου. Παρόλο που μπορεί να μην είστε μαζί, έτσι, το μυαλό, η σκέψη, το συναίσθημα με έναν τρόπο, γιατί εντάξει τα πεντάκτηνα δεν εκφράζουν ένα υπερβολικό συναίσθημα, αλλά είναι εκεί, σε εσάς. Αστέρι. Και έρχεται να με επιβεβαιώσει το αστέρι σε αυτό που σας είπα. Δηλαδή έχει μέσα του ή μέσα της την ελπίδα ότι θα μπορέσετε και πάλι να είστε μαζί. 5 πεντάκτηνο, μάλιστα. Εδώ βλέπω δυσκολίες. Τώρα, μπορεί να σημαίνει αρκετά πράγματα αυτή η κάρτα. Μπορεί να σημαίνει ότι ο άνθρωπος αυτός είναι εξαιρετικά υπερβολικά στρεσαρισμένος ή στρεσαρισμένη. Μπορεί να σημαίνει ότι είναι μια σχέση την οποία έχει απορρίψει ή απορρίπτει γενικότερα η θρησκεία, η εκκλησία δηλαδή, η κοινωνία γενικότερα, οι οικογένειές σας. Καθώς επίσης μπορεί να νιώθει απόρριψη, κάτι από όλα αυτά. Διάβολος, άλλος εγκλωβισμός από εδώ ρε παιδιά. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, εδώ έχουμε το ζώδιο του Υδροχόου, εδώ έχουμε το ζώδιο του Αιγόκερου. Δύσκολη κατάσταση, πραγματικά δύσκολη όμως. Wow! Και είπα κι εγώ, δεν θα γίνει η ερωτική ανατροπή. Καλά, δεν ήταν και απαραίτητο, δηλαδή θέλω να πω, βάζουμε ένα θέμα, δεν σημαίνει ότι θα έχουμε 100% απάντηση σε αυτό που έχουμε ρωτήσει, γιατί μπορεί να μην υπάρχει καμία ερωτική ανατροπή, αλλά ευτυχώς υπάρχει εδώ και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί εμφανίζεται υπέροχα με αυτόν τον άσο κούπα, εξαιρετικό, πάρα πολύ ωραίο. Για να δούμε, δηλαδή αυτό που κρατάμε μέχρι στιγμής, είναι ότι υπάρχει όντως ένας άνθρωπος, ο οποίος πραγματικά έχει συναίσθημα για εσάς. Είναι εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση που αφορά κάτι από αυτά που ήδη σας έχω αναφέρει. Το θέμα είναι ότι το συναίσθημα είναι πολύ ψηλά και ότι επιθυμεί πάρα πολύ να κάνετε, να είστε μαζί, να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Για να δούμε αν θα γίνει αυτό το ξεκίνημα. Άσος, δεύτερος άσος παιδιά. Άσος πεντάκτηνο. Ναι. Όντως, εδώ είναι η ανατροπή σε έναν βαθμό, είναι δεδομένη, στο βαθμό που μπορεί να είναι βεβαίως δεδομένη σε ένα γενικό άνοιγμα, αλλά το να έχουμε σε ένα, έτσι, σε ένα άνοιγμα να έχουμε 2 φορές τον άσο πεντάκτηνο, συγγνώμη παιδιά, με συγχωρείτε, να έχουμε 2 άσους ήθελα να πω. Και μάλιστα 2 εξαιρετικούς άσους, έτσι, άσος κούπα και άσος πεντάκτηνο, που σημαίνει τι? Ο άσος κούπα είναι το συναίσθημα και ο άσος πεντάκτηνο είναι η σταθερότητα, είναι η θεμελίωση. Δηλώνει ότι αυτός ο άνθρωπος
ενδιαφέρεται πολύ σοβαρά για εσάς. Δεν είναι κάτι επιπόλαιο, κάτι περαστικό, κάτι, άντε τώρα ας πούμε βρεθήκαμε, οκ, θα περάσουμε καλά και μετά τέλος. Όχι, δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Λοιπόν, για να πάμε να δούμε άλλη μία καρτούλα, τι θα δούμε. Wow. Παιδιά, ένας απίστευτος συντονισμός. Έχουμε και εδώ τον Βασιλιά Πεντάκτηνο. Δεύτερη φορά το ζώδιο του Ταύρου, δεν ξέρω αν κάτι σημαίνει για κάποιον από εσάς. Το θέμα είναι ότι έχετε να περιμένετε επιστροφή από αυτόν τον άνθρωπο. Θα γυρίσει πίσω κοντά σας. Δεν ξέρω τώρα ακριβώς πώς θα εξελιχθεί και πώς θα καταφέρει να φύγει από όλα αυτά τα εμπόδια, αλλά είναι τόσο πάρα πολύ δυνατές οι ενέργειες που είναι δηλαδή εγώ είμαι σίγουρη γι' αυτό. Δεν μου αφήνει καμία αμφιβολία. Και γι' αυτό επέλεξα να ανοίξω την τελευταία κάρτα από διαφορετική ταρό, για να είναι και τελείως διαφορετική ενέργεια. Και παρόλα αυτά συνέβη αυτό, το οποίο σύμπτωση δεν το ονομάζω, γιατί εγώ στις συμπτώσεις δεν πιστεύω. Λοιπόν, οπότε, επειδή οι αστρολόγοι, λόγω των αναδρομών που έχουμε και της έκλειψης που περιμένουμε στις 14 του μήνα νομίζω, αναφέρονται διαρκώς σε επιστροφές. Επιστροφές συντρόφων στη ζωή μας, από το παρελθόν μας. Και αυτές οι επιστροφές, τουλάχιστον στην προκειμένη περίπτωση, είναι με πολύ ωραίες ενέργειες, παιδιά. Με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Είναι δηλαδή έτσι, το συναίσθημα και η σταθερότητα είναι καταπληκτικό. Είναι οι καλύτερες ενέργειες που θα μπορούσαν να υπάρξουν σε μία επανασύνδεση. Τώρα, από εκεί και πέρα, το μέλλον θα δείξει. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ πολύ μεγάλη ανατροπή. Σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ σας το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Έτσι, όντως να εξελιχθεί η κατάσταση και να επιστρέψει κοντά σας κάποιος άνθρωπος που, όπως είδαμε κι εσείς, το θέλετε πάρα πολύ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Σας εύχομαι μία υπέροχη, μα υπέροχη πραγματικά εβδομάδα και πάμε να δούμε τις ερωτικές ανατροπές που σου επιφυλάσσει η μοίρα. Wow. 2 κούπα, τι ωραία κάρτα ρε παιδιά. Τι ωραία κάρτα. Είναι δική σας καρτούλα. Είναι η κάρτα η οποία δηλώνει το πολύ δυνατό συναίσθημα και την πίστη ότι για κάποιον άνθρωπο έτσι που έχετε βάλει στο μυαλό σας, ότι αυτή είναι η σχέση της ζωής σας, ότι είναι ο άνθρωπός σας, ότι μόνο μαζί του ή μαζί της μπορείτε να βιώσετε μια υπέροχη ισορροπημένη σχέση. Καταπληκτική κάρτα. Για να δούμε τι θα γίνει. 4 σπαθί. Μου φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή δεν έχετε επικοινωνία και επαφή με τον άνθρωπο αυτόν. Για τους όποιους λόγους, σε πάση περιπτώσει, μπορεί να συντρέχουν ή εναλλακτικά μπορεί να νιώθετε κόπωση, εξάντληση και ότι θέλετε να μείνετε λίγο μόνες ή μόνοι και να αναθεωρήσετε κάποια πράγματα στη ζωή σας, να θεραπευτείτε σωματικά ή ψυχικά ή και τα δύο.
Και Βασίλισσα Πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του εγώκερου και έχουμε την πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες εδώ. Μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει. Σε κάθε περίπτωση έχουμε έναν άνθρωπο που είναι πολύ σταθερός, ρεαλιστής, πατάει πολύ γερά στα πόδια του, θέλει να έχει καλά οικονομικά και αν δεν έχει τα επιδιώκει με κάθε τρόπο, γιατί τα πεντάκτηνα θέλουν να απολαμβάνουν τη ζωή, θέλουν να περνούν καλά και πολύ καλά κάνουν βέβαια. Για πάμε να δούμε, θα γίνει ανατροπή ρε παιδιά σε εσάς ή όχι. Επειδή αυτή είναι μια συγκλονιστική κάρτα, την κρατάμε εδώ και μου αρέσει πάρα πολύ και η απεικόνισή της βεβαίως. Λοιπόν, για να δούμε. Βασιλιάς Μπαστούνι, μάλιστα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα, πολύ ωραία. Άρα αμέσως είδαμε κάποιον άνθρωπο. 3 πεντάκτηνο, τον οποίο πιθανότατα έχετε γνωρίσει στον εργασιακό σας χώρο. 2 μπαστούνι, προβληματισμός παιδιά υπάρχει από την άλλη πλευρά. Πολύ έντονος προβληματισμός. Διλήμματα. Δεν ξέρω που να πάω δεξιά, να πάω αριστερά. Τι γίνεται με αυτό το κορίτσι ή με αυτό το αγόρι. Βασιλιάς Κούπα και δεύτερος βασιλιάς. Τι λες τώρα, μάλιστα. Και άσος πεντάκτηνο, οκ. Έχουμε εξαιρετικές καρτούλες και για εσάς εδώ, πραγματικά πάρα πολύ ωραίες, δηλαδή στην εξέλιξή τους, γιατί εδώ, έχουμε λιγουλάκι κάποια σταματήματα, κάποιους προβληματισμούς, κάποια θέματα σίγουρα, αλλά μετά ανοίγει αυτό πολύ ενεργειακά, και γιατί έχουμε εδώ και το βασιλιά Κούπα, όπως σας είπα, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Και ο άσος πεντάκτηνο, ο οποίος δηλώνει ότι ο άνθρωπος αυτός οπωσδήποτε θέλει να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Τώρα, θεωρώ ότι εδώ ο βασιλιάς Κούπα είναι το συναίσθημα του ανθρώπου εδώ. Δεν έχει σημασία ζωδιακά παιδιά που αν εδώ έχουμε Λέοντα, αν δηλαδή εσείς έχετε βάλει στο μυαλό σας κάποιον άνθρωπο που ανήκει στο ζώδιο του Λέοντα ή στο ζώδιο του Σκορπιού. Μπορεί να είναι οποιοδήποτε ζώδιο, εγώ το παίρνω ως ενέργεια, γιατί εμφανίστηκε ο βασιλιάς Κούπα αμέσως μετά τον προβληματισμό. Άρα λοιπόν είναι σαν να μας δίνει την απόφασή του ή την απόφασή της, ο βασιλιάς Κούπα, ότι υπάρχει ένα πολύ όριμο συναίσθημα και άρα θεωρώ ότι έχετε και ταύτιση μεταξύ σας. Οι ενέργειές σας είναι απόλυτα συντονισμένες. Και βέβαια με τον άσο πεντάκτηνο, όπως είπα, είναι ξεκάθαρο ότι πραγματικά θέλει να είστε μαζί. Να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, το οποίο φυσικά, για να δούμε, φυσικά τι, κόσμος, μάλιστα. Εντάξει, ανοίξαμε και την μία από τις 2 καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό, που είναι η ολοκλήρωση παιδιά. Είναι το σημείο εκείνο που πλέον τα όνειρα γίνονται πραγματικότητα. Οι στόχοι επιτυγχάνονται. Ό,τι κι αν είναι για τον κάθε έναν, έτσι. Κάποιος μπορεί να έχει στόχο, έναν επαγγελματικό στόχο. Κάποιος όμως μπορεί να έχει έναν αισθηματικό στόχο. Ότι θέλει οπωσδήποτε να κερδίσει την καρδιά ενός άλλου ανθρώπου. Εδώ, επειδή είμαστε σε ένα ερωτικό άνοιγμα και επειδή και οι ενδείξεις είναι προς αυτή την κατεύθυνση, θεωρώ ότι ο άνθρωπος τον οποίο τον γνωρίζετε και έχετε πάρα πολύ έντονο συναίσθημα, δηλαδή δεν είναι κάτι καινούριο, εξού και η ανατροπή, έτσι. Λοιπόν, και το θεωρώ ότι και εδώ έχουμε την ανατροπή, ότι έχετε να περιμένετε μία επιστροφή στη ζωή σας, γιατί όπως είπα και στο προηγούμενο άνοιγμα, οι αστρολόγοι, επειδή έχουμε αναδρομές
Αφροδίτη, Ερμή, έκλειψη, όλα αυτά τα γεγονότα, τα αστρολογικά, θα φέρουν πολλούς συντρόφους από το παρελθόν στη ζωή μας. Εννοείται φυσικά ότι ο καθένας και η καθεμία από εμάς θα κρίνει αν και κατά πόσο επιθυμεί κάτι τέτοιο, μία επιστροφή. Από εκεί και πέρα όμως, εδώ είναι πολύ εμφανές. Άλλη μία καρτούλα. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ έχουμε τον ακόλουθο σπαθί. Ως εξέλιξη, τώρα για να σας πω την αλήθεια, δεν είναι και μία κάρτα που με τρελαίνει. Γιατί ο ακόλουθος σπαθί είναι έχει την φήμη του κατασκόπου, δηλαδή μπορεί να δηλώνει ότι σας παρακολουθεί αυτός ο άνθρωπος και δηλώνει γενικά και καυγάδες, παιδιά, στις σχέσεις. Δεν είναι μία κάρτα η οποία να πει... Είναι πάρα πολύ διαφορετικές ενέργειες από ό,τι έχουμε μέχρι στιγμής. Πάρα πολύ. Βέβαια μπορεί να δηλώνει ότι σας παρακολουθεί, έτσι. Οκ. Για να δούμε. Άλλη μία καρτούλα, δεν σας αφήνω έτσι. Δέκα μπαστούνι. Οκ, λοιπόν, θεωρώ ότι... εντάξει, πόσες κάρτες να ανοίξω. Νομίζω ότι έχω δύο πολύ δυνατές απαντήσεις, έτσι κι αλλιώς. Απλώς είπα μήπως τελικά ισιώσει το θέμα. Βλέπω ότι δεν θα έχει έτσι μία θετική συνέχεια αυτή η επιστροφή. 10 μπαστούνι είναι η κάρτα που δείχνει την κόπωση, την εξάντληση. Μετά δηλαδή μπορεί αυτή η σχέση σε εσάς να προκαλεί πίεση μεγάλη. Για τους όποιους λόγους, έτσι, στην κάθε περίπτωση. Και βλέπω ότι παρόλο που θα γίνει η κρούση και θα έχετε επιστροφή, πιθανότατα να μην είναι με τις συνθήκες που θέλετε. Εδώ έχουμε το 3 πεντάκτηνο που τα τριάρια στην ταρό μπορεί να δηλώνουν και την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Άρα μπορεί αυτό να είναι το θέμα ανάμεσά σας, μπορεί ο άνθρωπος αυτός να είναι σε σχέση και να επιστρέψει έτσι, με αυτούς τους όρους, τους οποίους εσείς μπορεί να μην τους αποδεχτείτε και ό,τι εσείς θέλετε θα κάνετε. Δεν μπορεί κανένας να σας πιέσει για τίποτα, ούτε να σας επιβάλλει απολύτως τίποτα. Αυτά και για σας, αγαπημένες και αγαπημένοι. Η ανατροπή θα έρθει. Το θέμα είναι εσείς πώς θα αντιδράσετε σε αυτή την ερωτική ανατροπή, σε αυτή την επιστροφή. Το συναίσθημα, όπως σας είπα, υπάρχει, η πρόθεση υπάρχει. Το θέμα είναι ποιες είναι οι συνθήκες. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα. Για πάμε να δούμε τις ερωτικές ανατροπές που σου επιφυλάσσει η μοίρα. Άρμα, δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου. Τώρα, εδώ έχουμε μια πάρα πολύ δυναμική κάρτα, η αλήθεια είναι, η οποία όμως συνδέεται πάρα πολύ και με το συναίσθημα. Το ζώδιο του Καρκίνου έχουμε εδώ, έτσι. Βέβαια, σας προτρέπει
να το ελέγξετε αυτό το συναίσθημα, αν και εφόσον υπάρχει και είναι ανεξέλεγκτο και με έναν τρόπο σας επηρεάζει πάρα πολύ τη ζωή σας, την καθημερινότητά σας, γιατί μπορεί να είναι το μυαλό σας διαρκώς σε έναν συγκεκριμένο άνθρωπο που προφανώς δεν μπορείτε να είστε μαζί. Υπάρχουν κάποια προβλήματα ανάμεσά σας, δηλώνεται αμέσως με την κάρτα εδώ, δηλαδή απόσταση, έτσι μπορεί να υπάρχει πολύ μεγάλη απόσταση χιλιομετρική ανάμεσά σας. Μπορεί να υπάρχουν, μπορεί να έχετε πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας. Μπορεί να είναι ή να είστε σε μία σχέση. 9 μπαστούνι. Νιώθετε πολύ κουρασμένες και κουρασμένοι. Έχετε κάνει πιθανότατα μία μακρά πορεία μέχρι εδώ και πραγματικά νιώθετε ότι θέλετε να τα παρατήσετε όλα. Δεν τα παρατάτε βέβαια, γιατί είναι μπαστούνια και τα μπαστούνια δεν τα παρατούν ποτέ. Νάτος και ο τροχός της τύχης. Πολύ ωραία απεικόνηση έχει στη συγκεκριμένη ταρό. Λοιπόν, θεωρώ ότι επιθυμείτε μια πάρα πολύ μεγάλη... Με συγχωρείτε. Θεωρώ ότι επιθυμείτε μια πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας. Κυριολεκτικά, δηλαδή να γυρίσει ο τροχός. Φαίνεται ότι δεν είστε στην πάνω μεριά αυτή τη στιγμή, έτσι κι αλλιώς. Οπότε σαφώς και επιθυμείτε να έρθουν τα πάνω κάτω. Για πάμε να το δούμε όμως. Ακόλουθο σπαθί. 9 σπαθί. Βασίλισσα σπαθί, παιδιά, τι γίνεται με το δικό σας άνοιγμα σήμερα, θα τρελαθώ. Τα 2 προηγούμενα ήταν. Αν δεν βγει θετικό, πηγαίνετε να δείτε το πρώτο. Το πρώτο. Είναι το καλύτερο μέχρι στιγμής. Και 8 σπαθί. Ρε παιδιά, ούτε να τα είχα βάλει στη σειρά. Πραγματικά δηλαδή. Και 5 μπαστούνι. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία δύσκολη υπόθεση. Πολύ δύσκολη υπόθεση. Δεν ξέρω αν παίρνει θεραπεία όλη αυτή η ιστορία. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι τόσο πολύ εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη σε μία κατάσταση που πραγματικά δεν μπορούν να φύγουν από εκεί. Ακριβώς και γι' αυτό το λόγο βασανίζονται πάρα πολύ, νιώθουν ζήλια, παιδιά, να ξέρετε, σας ζηλεύει, σας παρακολουθεί με όποιο τρόπο μπορεί, μέσω social media, έτσι, με όποιον τρόπο μπορεί σας παρακολουθεί πάντως, να ξέρετε. Τι κάνετε, που πάτε, αν είστε ενεργές ή ενεργοί στα social media, σας παρακολουθεί, να είστε σίγουροι. Πάντως βασανίζετε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν υπάρχει ανάμεσά σας μια γυναίκα ή αν εδώ είναι ο χωρισμός, το ότι δεν είστε μαζί και αυτό δυσκολεύει ακόμα περισσότερο τα πράγματα. Πραγματικά, δηλαδή, τι να πω, τα έχω και εγώ χαμένα με τόσα σπαθιά που έχουμε ανοίξει εδώ. Οκ, βέβαια, είναι δυνατόν να μην υπήρχε συναίσθημα και να είχαμε τόσο σπαθί, τόση στεναχώρια, τόσες σκέψεις, τόσο εγκλωβισμό. Δεν γίνεται, δεν γίνεται. Είναι πολύ ερωτευμένος, παιδιά, ή ερωτευμένοι μαζί σας, να ξέρετε, ο άνθρωπος αυτός. Εδώ έχουμε το ζώδιο του ζυγού, να σας πω. Εδώ έχουμε τα 3 ζώδια του αέρα και εδώ τα 3 ζώδια του νερού. Για να σας πω περισσότερα χαρακτηριστικά. Άσος πεντάκτηνο. Ναι, εντάξει, είναι πολύ πολύ σαφές και το θεωρώ και πολύ λογική εξέλιξη, τουλάχιστον όσον αφορά τα θέλω αυτού του ανθρώπου, έτσι, και το συναίσθημά του ή το συναίσθημά της. Σίγουρα υπάρχει συναίσθημα, υπάρχει έρωτας, εξού και η ζήλια, εξού και η
παρακολούθηση και οι σκέψεις και ο εγκλωβισμός. Άμα δεν μας ενδιαφέρει ένας άνθρωπος, γιατί να έχουμε όλα αυτά τα συναισθήματα? Δεν υπάρχει λόγος. Ο λόγος υπάρχει μόνο όταν θέλουμε έναν άνθρωπο πάρα πολύ, είμαστε πάρα πολύ ερωτευμένοι μαζί του και δεν μπορούμε να είμαστε. Εκεί ξεκινάει μια πολύ μεγάλη κόντρα και σύγκρουση. Άσος πεντάκτηνο λοιπόν δηλώνει το καινούριο ξεκίνημα. Θεωρώ ότι το επιθυμεί, είναι σίγουρο. Το θέμα είναι για να δούμε αν θα το κάνει βέβαια. Εφτά πεντάκτηνο είναι οι σκέψεις, ο προβληματισμός. Συναντηθήκατε στη σωστή στιγμή στη ζωή σας, ναι ή όχι? Μπορείτε να είστε μαζί πραγματικά, χωρίς εμπόδια, χωρίς. Όλα αυτά τα ερωτήματα και τις σκέψεις έχει στο μυαλό του ή στο μυαλό της αυτός ο άνθρωπος. Προβληματισμός, παιδιά, και εδώ μεταξύ τραβάει και μακριά αυτή η ιστορία. Βέβαια θα μου πείτε, νομίζω μέχρι τις 15 Απριλίου έχουμε την αναδρομή του Ερμή. Πύργος, τι λες τώρα? Πύργος. Μάλιστα. Επειδή δεν είστε μαζί όμως, για να χωρίσετε, έτσι, θα ανοίξω άλλη μία καρτούλα. Γιατί αν ήσασταν μαζί, εντάξει, θα παίρνουμε την απάντησή μας ότι δεν υπήρχε περίπτωση να γίνει κάτι. Αλλά εδώ, αφού δεν είστε μαζί, τι πύργος? Σε ποιον πάει ο πύργος? Μάλιστα, εντάξει, ο επιμένων νικά, γιατί εδώ έχουμε την ανατροπή, παιδιά. Με τον ακόλουθο, με τον υπότι μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη, πολύ δυναμικά εδώ μπαίνουμε. Θα σας πω το εξής. Θεωρώ λοιπόν ότι όντως θα κάνει αυτή την ανατροπή, όντως θα σας προσεγγίσει, έτσι. Όμως να ξέρετε ότι τα εμπόδια ανάμεσά σας δεν θα φύγουν. Γιατί είναι υπότης καταρχάς, δηλαδή είναι και αυτός μικρούλης, είναι λίγο ανώριμος, δεν είναι βεβαίως ακόλουθος, αλλά είναι υπότης. Σίγουρα υπάρχει μια εξέλιξη, σίγουρα υπάρχει πολύ μεγάλο πάθος, εδώ βλέπουμε και το πάθος, όμως οι συνθήκες τις οποίες έχετε βιώσει μέχρι στιγμής με αυτόν τον άνθρωπο δεν θα αλλάξουν, έτσι. Ό,τι ξέρατε, ό,τι ζήσατε, αυτό θα ζήσετε και πάλι. Και από εκεί και πέρα ο καθένας, η καθεμία από εσάς θα κάνει αυτό που επιθυμεί. Εννοείται πάντα, εμείς αποφασίζουμε, έχουμε ελεύθερη βούληση. Και εμείς κατευθύνουμε τη ζωή μας, κρατάμε γερά το τιμόνι της ζωής μας. Αλλήμονο να το αφήσουμε σε κάποιον άλλον. Αγαπημένες και αγαπημένοι, μας βασανίσαν οι καρτούλες σας, αλλά ήρθε η ανατροπή, αυτά και για σας. Εύχομαι να γίνει η επιστροφή και με πολύ καλύτερες συνθήκες από αυτές που είδαμε, γιατί το συναίσθημα επίσης το είδαμε, τη σταθερότητα την είδαμε και το πάθος, άρα εύχομαι μέχρι να έρθει να κάνει αυτή την ανατροπή, να έχει εξομαλυνθεί η κατάσταση. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.